Ήταν παντού το Λίζα. Τούτο είναι το έψιμα του σταφυλιού. Δεν τέλος το κάνεις το έψιμα τούτο. Στο καθαρίζω τούτο. Τούτο, ναι, και γύρνεις το μέσα και αφήνεις το να καταστηθεί Ναι. μόνο. Πόσες Τίποτε. ώρες? Μα Βάλω το 3 φορές μια φορά την ημέρα. Α, 3 ημέρες. Ναι. Δεν το κάνω μόνο μιας. να μπορούμε να κάνουμε τώρα, να κάνουμε παλουζέ. Να με βάλεις 20 λίτρα Δηλαδή συμπεθέρα. είχες κάμποσο μουστον και έβραζες τον, έβραζες τον. Τζίνο. Τζίνο τη Μαρίσα. Ναι. Και έβραζες τα ώσπου 3 και... ημέρες έβραζες εσύ. Δηλαδή πόσα ώρα τα βράζεις? Έχω βλάνια του σβήνω και τα 2 ώρες και σβήνω. Κάθε μέρα 2 ώρες. Για να γίνει τούτο. Μάλιστα. Τος είναι μούστος. Ναι. Είναι μούστος από το ζουμί των σταφυλιών και καθάρισε με τη διαδικασία Με το του χώμα. χωμάτου Αλεύρι. κλπ. Α, Αναλεύρι τούτο. έβαλες και αλεύρι. Ναι, από το... Αναλεύρι για να καθαρίσει να γίνει τσάσκο. Βάλουμε Α, βάλες το τζαλεύρι. τζαλεύρι. Ναι, βάλουμε τζαλεύρι από πάνω. Θέλεις βοήθεια? Όχι, τώρα πώς το κάνω. Βοήθεια Λίζα μου. Το λεγόμενο- Λοιπόν, είμαστε στον αγρό. Είναι η συμπεθέρα μας η Άννα Δεν τα ωραίο διάρκειες, φωνή μου καλή. που κάνουμε συχνά αναφορές στα βίντεο μας. Λοιπόν, πόσα λίτρα είναι περίπου? 4. Κασαρόλες πολλές, Σονινούλα. γλυκά πολλά. Εν είδες το ψηλό που κότσι που γεμάτο. Α, ο καταψύχτης. Να βάλουμε την κασαρόλα στη φωτιά. Και τώρα Περίμενε που θα δει. περίμενε. Έλα πιάσε πάνω. Πάνω στον πύραυλο όπως λέμε. Δεν το κάτσεις μέσα τώρα. Όχι, δεν το κάτσω. Γύρε το. Ξέρει λίγο. Δεν το κάτσω μέσα. Κάποτε κάνετε να το ζούρα και θέλω να το θολώσω. Βγάλε εδώ, βγάλε. Ναι. Εν τω μεταξύ εμείς πίνουμε το πράγμα. Δοκιμάσει να δει. Α, Τώρα να το δοκιμάσεις να δεις να το κάνει. Δεν το δω. Βάλουμε άλλο ένα. Τούτο είναι το τρίτο. Ναι. Μπορεί να πάει πας στα παπούτσια σου άλλη να τα τσώσεις. Έχω 4, δεν θέλω. 5 κόμμα. Διότι 4 βγάλει και το κόμμα αυτό. Που σημαίνει ότι είναι 5. Τράμα εξίσχυ. τώρα βάλετε 4 Λίζα. Ναι. Το Power Engine είναι 18 λίτρα. Το μεγάλο. Θεωρητικά 20. Θέλει έναν ποτήρι να σου φυρολίω. Τώρα έβαλες 4. Θέλουμε έναν ποτήρι. Έβαλετε 16 λίτρα ως τώρα. Ναι. Άρα 4 λίτρα ο κουβάς. Χωρίς το Με πατήσιμο παγάκια. Με παγάκια είναι το κάτι άλλο να βάλεις. Και παγωμένο. Κοίταξε να δεις, είναι πάνω αύριο πονά. Δεν μ' αρέσει, με τις μαροτζίνες μου αρέσει να δεις το που είναι εδώ. Καλό να... Άρχισε το ζαμιτζίνο. Πρέπει να πιάσουμε στο τομείο. Τι είναι Λίζα, ωραίο. Το γύρω Αχα. Παναγία μου, εγώ. Παρόλο που πιαν πήραν εγώ, Τούτον, στο πιχαρίνα η κορκάτιντσι, έντυνε στα καταστήματα. σε σακούλια. Ναι, είναι έτοιμο. Έχω το πουλί. Τώρα που να ξανάρθεις, Άρα βάλαμε 16 λίτρα μούστον και θα βάλουμε... καθένα από τούτο, βάλω 500 γραμμάρια. Να σου Α, είναι πολύ. 500 γραμμάρια. Κάθε 4 λίτρα. 4 είναι 500 γραμμάρια. Πάρω και λίγο παραπάνω. Παρά να μου δειχτεί χαμνό, κάτι θα σφιχτώ Και προσθέτω ζουμί. προσθέτεις ζουμί, ναι. Ναι. Εύκαλες που είχαμε ζουμί στην πεθερά, Ναι. πριν να έχω γλάσει πολλά και βάλεις το αλεύρι σου Αδιαλύσουμε το αλεύρι. και βάλεις το αλεύρι. Ναι. Είναι ωραίες διαδικασίες τα μάτια των τσουκορούες. Οι δικές μου ξέρω. Ξέρω το. Ναι, η δέσποινα μου έρθει κάτω, δεν φύγει να κάνει κάτι. Αγία μου. Τώρα με τα μαθήματα της όμως είναι δύσκολο. Καλά. Μπορεί να έρθει ο καιρός όμως. Να θυμούνται. Α, μπράβο. Θέλουν να συνεχίσουν να σκάβουν, δεν θέλουν στις μετέρα σταματήσουν. Ακριβώς. Τα χρειαζόμενα όλα δαμε. Ακριβώς. Να έρθει η ώρα που να... Και εμείς ακούαμε τα πως γιαγιάες μας και ξέρω εγώ, δεν τα χρησιμοποιήσαμε, αλλά μες στο νου μας ήταν. Ναι, Και δεν ήρθε η ώρα ότι ξέρεις εν καλόν εν πλούτος. πράγματι. Αξιοποιάς τα πάντα. Έλα ως τα σαφίλια σου, ως τα σαφίλια σου του άλλου, μόνο τα εκμεταλλεύεται Ακριβώς. και εσύ δεν μπορεί να πιάσεις. Ακριβώς. Και είναι και η χαρά της δημιουργίας, ότι είσαι ζωντανός, πρέπει να λιώσει καλά. Ναι, να γίνει χυλός. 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 Σήμερα είναι και επέτειος μας. Παραγωνιαστήκαμε 40 χρόνια.
50 που παντρεύτηκαν σήμερα. Εσύ, εσύ, Εγώ είσαι παν... σήμερα. Α, ώστε έχουμε και δυο επέτειο. Είδες. Α, Εγώ τσεράσαμε να ξανάμε τσεράσει. τώρα να δούμε. Ό,τι προκύψει. Το Αποστόλου Λουκά που... Και δεν από στο Λουκά που Ε. παντρεύτηκαν. Και 50 χρόνια, εγώ ξέρουμε αντέλωσε 50 χρόνια. Καλό. Τώρα έβαλαμε το τρυπητό και να ρίξουμε το χυλό μέσα. Να το γύρει, Να κάνουν εσύ το. Τώρα διάλυσες το αλεύρι με νερό, Όχι Μιχάλη, με το Ναι, μουστο. με μουστό. Μουστο, ρε, πιάσαμε μουστο. Α, μέσα. πιάσετε μουστό βραστό και... Ναι. Ένα κατόνι. Α, χρειάζεται και μεγάλη κουτάλα για να είσαι μακριά να μην βράζεις. Του τον πύραυλο, να. Έχω και εγώ τις κουτάλες μου στην μεγάλης. Τώρα καλή ώρα χρυσή. Τέλος. Τούτον ήταν Μιχάλη. Του τον ήταν. Είναι. Εννοείς ότι... Να πήξει τώρα. Βάλεις κανένα αρωματικό σήμερα μέσα. Άρκεψε και πίσει. Ναι. Πάει πιο βαρετή η κουτάλα. Και τούτον ούλον είναι να γίνει παλουζές τώρα. Ναι. Ενώ εμείς αν κάνουμε μουσταλευριά, να βουτήσουμε 5-6 Κλωστές. κλωστές και εκείνο μπορεί να μείνει στην κατσαρόλα. Θα το φάμε. Ναι, θα το κάνουμε Μια χρονιά έκανα 40. Θυμάσαι. κλωστές. Κλωστές. Φάσε να μην κολλήσει. Ναι, ναι. Ανάλαβε και ο Μιχαλάκης. Τελικά οι κατσαρόλες τούτες είναι καλύτερες που τα χαρτσιά. Ξέρω το. Για μια... Αναδεύκεις καλύτερα. Το χαρτσί ήταν πιο επικίνδυνο να Έχει κολλήσει. βαθούλωμα το χαρτσί. Ναι, Δεν έβαλα και- ποτέ και μου. δύσκολο να το αναδεύσεις καλά. Όλες οι δουλειές είναι καλές, Ναι. άμα τις αγαπάς. Πρέπει να σου αρέσει. Ναι, άμα σου αρέσει. Η δημιουργία είναι καλό πράγμα. Η χειρότερη τιμωρία είναι να σε καταδικάσουν να μην κάνεις τίποτα. Η απραξία. Και καταδικάζεσαι συνήθως άμα είσαι άρρωστος. Άτε δώσ' το τη συμπεθεράς. Εν και ο κολλήσεις Έτσι. σου. Και θωρείς που περιμένει ο κόσμος. Και ο μούστος ήταν ωραίος, δεν ήταν ωραίος γυαλίστος. Ναι. Ήταν ωραίος γυαλίστος πόνι. Έγινε πιο δύσκολο το ανακάτεμα τώρα. Ναι. Το μαλλίο θα αφήνει γραμμές η κουτάλα πίσω της. Ναι. Να δούμε και φουσκάλες. Ακούω, κάτι ακούω. Δεν σε είδα ακόμα. Άμα σταματήσει να τις δει. Πλαπ, πλαπ. Ναι, είδα. Το ψάχνω πολύ δύσκολο. Άρα είμαστε στο τέλος, πλησιάζουμε. Κανένα τέταρτο τελειώσαμε. Μιλά, αλλά άλλη γυλίζα. Αλή σου τελειώνω. Τα κουκούθια σου, για ναι. Έχεις τα έτοιμα. Βάλετε και λίγο ροδόστεμα μέσα. Ναι, να βάλουμε πρέπει να κάνουμε λίγο. Ενώ αγρός. Προδώστε μα να βάλουμε. Έναν τροπή να βάλουμε ένα Ακριβώς, κύριε Λέησο. Και εγώ κάμνη τους του και συνεχίζω έτσι. Για... Να ψηθεί καλά, να ανοίξει καλά το αλεύρι. Άρα να συνεχίσουμε να ακόμη κανένα δεκάλεπτο τώρα. Ναι, ναι, κανένα δεκάλεπτο τελειώσαμε. Χαμηλώνουμε τη φωτιά καθόλου. Χαμηλώσω. Φερτίζουν το να μου γυρίζει λίγο γιατί λίγο βαρετό. Εδώ. Ναι, ναι, να γύρει μου λίγο το μέσα. Α, προσθέτουμε λίγο μούστο, γιατί Λίγο τώρα. βαρετό, λίγο, ακόμα λίγο, γύρει άμα σου το κάνει. Γύρει, γύρει. Εντάξει, άρχισε το να δούμε. Να θέλει ακόμα λίγο. Βάλε ακόμα λίγο. Να βάλουμε και λίγο ρώστα. Γύρε, με το φασίλιο. Βαρετός. Εντάξει, άρχισε. Ας το βάλουμε και ρώστα μου να δούμε, μην γιατί βάλουμε την πιστρά μου. Τώρα άρχισε ακόμα να χωράσει και ύστερα. Θα βάλω προς το τέλος το ρώστα. Ναι, για να μείνει το άλλο. Έλα, Λίζα, να κατέβει να Έλα, στην κατώνει εσύ. χαμηλώσει τη φωτιά. Βάρεσε, Λίζα. Τώρα να βάλω το ρώστα γιατί την χαλαρώνει. Άμα ψηθεί έτσι πολλά εύκολα. Ναι. Ναι. Άμα φτάσει και ψηθεί, Βάλε το να βάλω ακόμα λίγο. Να δούμε. θα λίγο ξεπεράσω. Βάλε ακόμα λίγο να δει. Βάλε ακόμα λίγο. Δεν το φας. Α, εντάξει. Καλύτερα να έρθει πιο πίκτος. Έλα, Άννα. Έτοιμος. Έτοιμος. Όπου να είναι. Η σούβλα είναι έτοιμη. Όχι, στο να δω να που βρίσκεστε και να Έλα. βάλω τις πατάτες. Είμαστε προς το τέλος. Α, Εμείς 10 λεπτά τελειώσαμε. Να το βάλω μες στα κουκούθια και... μια χαρά. Θέλετε βοήθεια.
Δεν νομίζω. Εντάξει, να με βοηθήσεις, όχι, κάνουμε το. Άλλη φορά. Έλα. Θέλετε να κατώσεις λίγο, να κάνεις λίγη γυμναστική. Όχι, τώρα τον ψήνω ακόμα. Πότε να φύγεις. Εντάξει, να με δάμε, να σου το πω. Ναι, να με δάμε. Αν μένει με κάτω, χτύπα μου τηλέφωνο πάλι. Εντάξει. Εντάξει, όσο θέλει να σου το πω. Εντάξει. Ναι. Όχι, τώρα τον κάνω. Εντάξει. Εντάξει. Εσύ καλύτερα. Ήταν να με κάνεις ποντικούς. Δεν έχουμε φωνά σου ζούνται οι λέτσες μας. Ακριβώς. Θα πας εδώ. Όχι, δεν έχουμε φωνά σου ζούνται. Είμαστε καλές. Και μια νύχτα ήρθε μια φίλη μου πάλι, δηλαδή, ήταν στην Αμερική, η Πρέα. Ήθελα να είπε μου, ρώτησε με πότε φέρνω στα φίλια, αν τέλος θα κάνω τέλος πάντων, είπα της. Αν μένεις εκπαιδευμένη, μπορείς. Δύσκολο. Έμεινες στην Ατράνια πολύ καιρό, τα πράγματα είναι δύσκολα. Τώρα προσθέτουμε ροδόσταγμα. Εγώ στάμα του αυρού. Λύσε. Μάλιστα. Οπότε θα σβήσουμε τη φωτιά. Όχι, Τώρα ακόμα λίγο, να το κάνουμε ακόμα λίγο. Να ανακατωθεί παντού το άρωμα. Ύστερα από χαλάρωσε. Έχουμε χαμηλή φωτιά. Ναι, χαμηλώσει. Εγώ δεν καταλάβω τα μάι, οι παμπούλες του καλή, από πάνω άσπρη, φτανούα. Που λαλούμε. Πες το να δεις, ευχαριστώ. Ναι. Πάντα βάλαμε στο κάτω. Κάμνεις σαν τη φούσκα. Ναι, η φούσκα. Ευχαριστές, οι φουσκαλίδες, άμα φτανούα έτσι από πάνω, ψημένος. Στο μεταξύ ο μούστος δεν και διατηρείται πάνω από 3 ημέρες, εκτός κατάψυξης ο μούστος. Ούτε που τη μια μέρα στην άλλη. Συνήθεια να σου το πετάξει ούλα. Προπάντως εμείς που βάλουμε και αλεύρι και καθαρίζουμε το. Τα ιόνι κάνουν το τη νύχτα και έχω έννοια στο πρωί μου να σηκωθώ το φτιάξει. Βάλετε μπόλικο τώρα, φρέσκο. Γι' αυτό δουλεύει και συνέχεια ώσπου να κάνει να τον καταψύξει. Δουλεύει και μέσα στο να τελειώσει. Και περνάει η ώρα. Ούτε κόλλησε ούτε τίποτα. Μια χαρά. Πού να κολλήσει, ρε. Είμαστε τώρα στα δάμε, κολλήσει. Μα κολλήσει μόνο κόμμα. Να μυρίσει. Πού να τα βάλεις τούτα. Ένα θέμα που Να τα δάμε. τώρα να τα βάλω πας στην καρέκλα Ένα, και να σταθεί ένα, τσαμί. ένα. Άρα θα σου λένε σπούνα. Και εσύ θα πιάνεις, 45 λεπτά έγινε. Πρέπει. Εξαρτάται από την ποσότητα, Μιχάλη, του μούστου σου. Μπορεί να κάνεις. Άμα είναι λίγος, είναι πιο λίγο ώρα, διότι δεν είναι η ποσότητα του. Να τον εισβήσω με την που λαλείς. Σβήστε τον και να τον ακατεύουμε ακόμα. Έκλεισε. Εντάξει, τώρα έκλεισες το. Μια χαρά. Έχουμε σβήσει τη φωτιά. Γι' αυτό σταμάτησαν και οι φουσκάλες. Ετοιμάζονται τα δοχεία. Έκαμε σκηδονομαστό. Όχι, τα τζολιά, πας τώρα, τραγώ. Είπαμε να το έναν συμπεθερά δεν μπορεί να κάνουν. Ναι, σίγουρα. Δεν μπορεί να κάνουν. Μα τα κάτω ακούμε καλή να ψήφουν κιόλας. Επιάμε προχτές ήταν πράσινη. Έφερα τα πέρσια μισά πέταξα τα το γίνεται. Όχι, Δείξαμε το γειτονόπαστο και θέλουν και γλυκό του γειτονιού. τώρα μπορείς να βουτήσεις. Το πρώτο βούτυμα. Ούτε τις κλωστές. Το πρώτο βούτυμα τώρα πιάει λεπτά. Φτανά. Έτσι. Εγώ να το βάλω και εσύ πιάνεις τις πουδαμίες και πουδαμίες και βάλεις πως τρόπες. Οκ. Τα ωραία φίλε δάσω, άμα να... Μα αφού είσαι παστούρης, θα είμαι εγώ. Άμα είμαι εγώ, διατάσσω τον Μιχάλη. Ώστε. Άμα να... Σιγά σιγά με φως. Βάλε το σειρά. Όχι, δεν φοβάμαι τώρα μου. Να μην φως. Όχι, δεν φοβάμαι. Αγαπάμε, αγαπώ, την περνούμε μια χαρά. Έτσι είναι. Ούτε με φοβάται, ούτε Ένα με που φοβούμαι. φοβηθεί έγινε. Όχι, περνούμε μια χαρά. Έχει τόσα χρόνια, ούτε Και είναι μαλλώσαμε. τσακωθήκα, είπε μου. Όχι, ποτέ. Ούτε ποτέ μας δεν τσακωθήκα. Αγαπάμε σαν την κόρη της, εγώ δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, το ξέρω ο Θεός. Το δάμε το γιο της τσασπί. Αν έχει παράγωνα στο βίντεο. Όχι, όχι, μια χαρά Το είναι. πάμε, έτσι ψέμα. Όποτε πάμε λέμε σον. Δόξα σε Θεός, περάσαμε καλά. Ναι, όχι, δόξα ο Θεός. Ελαλούσα στην ήταν η πιο νοικοκυρά στη Φιλούσα, η πρόγιαλα. Έχω του τσέστους της. Έχω και μου τους η γιαγιά μου έτσι τεράστιους, πόσους μεγάλους. Είχαμε Ήταν και η εμείς. μόνη που έκαμνε τόσο μεγάλους τσέστους. Μα να τους δεις, δεν ήξερα να τα πω ποτέ τόσο μεγάλο. Είχαμε και μια συνάδελφια, μια γιαγιά που μας έκαμνε. Έπεθα να συντώ. Τούτη η γιαγιά η καταγωγή της ήταν που τη Χίου, μου ζούριστες οι γονείς της ήταν χιώτες και ήρθασαι με την καταστροφή της Χίου στην Κύπρο. Και
και κάμαν 3 παιδιά. Τώρα ο Παλουζές τούτος διατηρείται. Ναι, τόσο 8 μέρες να φύξει να πεθαίνει τίποτα. Είδα εγώ τον περσινό, έφερνε μου η Άννα, έκανα το κιοφτέρκα ύστερα. Ωραία, και φταίει πολλά πες. Άμα μείνει Μιχάλη μου, άμα είναι σικούνα, Ναι. όφκιστο, Λούρες, κομμάτια και βάλει, εγώ βάλα τον... και Στον στεγνώνει. ήλιο. Όχι στον ήλιο, είναι μέσα. στον αέρα. Στον αέρα, δεν θέλει λίγο. Ξέρεις που το βάλω. Παλουζές δεν θέλει λίγο. Εγώ έλα ρούχο πας στο άλλο λιφέ και βάλα τον πάνω. Γιατί μας θα πάρει πιο υγρασία, πιο Ναι. λοιπόν στεγνούν ασύ, δεν είναι και τίποτε κακό πάνω του είναι σαρνές. Ας το κιοφέ. Παστέλ. Ξέρεις ότι είχα ως τελευταίος, είχα τους πας στο κλίμα αποστάσιο, έχω έναν τραπεζούν και έβαλα τους πάνω και δεν έπαθαν τίποτε. Πιστεύω σου. Έχω Είδα. 3 κιλά μες στο ψυγείο. Μιχάλη, μέσα στο κλίμα αποστάσιο. Πριν λίγες ημέρες. Εγεύκα, το γεύκα ήταν έτσι. Το γεύκα που ήταν φύλατα. Και δεν έπαθαν τίποτε. Δεν τον πετάσεις Μιχάλη μου, θα τον κάνεις και ο φτέρ το απλήσεις. Ναι. Δεν πετάς τον κόπο σου. Ακριβώς. Πράγματι. Σε χώριζε. Όχι, έλα, Όχι, ζωή. ρε, είμαστε... Έλα. Είμαστε πλούσιοι τα ρέις. Πάρ' το πολλά. Ναι. Είμαστε γυράνιο. Όχι, εντάξει. Α, λέω, Ποιος πάει που τα μέρη. Και θα γλύψουμε και τη Μέρισα. Εγώ αμπρός μου δεν τον τρώω. Η κουτάλα του δύο είναι όσα χρόνια σου παντρευτεί. Ποιος είναι να μας κεράσει σήμερα που είναι η παιδίος μας. Και ο σκιο. Να κεράσουμε εμείς να πάμε, αλλά και κάμε τη σούβλα ο κόκκος Είπα σήμερα. του κόκκου να βάλω εγώ τη σούλα όλα τα πιώσω. Όχι λαλί. Έχετε τέτοια. Μπορεί να την μπορεί να κόψουμε κάπου. Μπορεί να πάθουμε κανένα χατμά, να δεν έχουμε να αλλάξουμε. Τι είδες. Μπορεί να πεινάσουμε ένα κομμάτι ψωμί, να έχουμε ένα μωρό μαζί μας και να πεινάσει. Εδώ, αμάς την πείνα του να φάει και το ψωμί. Γιατί εσύ άμα Να θυμούμε πεινάσεις. τις κουβέντες της Εσύ άμα πεινάσεις ένα ψωμί, Λάλε μας, τρώεις. ήταν αγράμματι. Το λοιπόν, τώρα ότι είναι και εσύ το κουτάλι και το κούνε να φάμε. Έξτρα περιποίηση. Μεγάλη τύχη του το πράγμα. Έλα, κάτσε να μην. Εν το δώρο μας τούτο για την επέτειο μας. Όχι, είναι ωραία. Μπορεί να μιλήσει ο Μιχάλης. Τι είναι. Σύζε, σούβλες, σούβλες. Για την αμαρτία, τέλος. Αμαρτία, να τρώει Παλουζέ. Που η Μαΐρισσα. Άμα το βάλεις να πει το τηλέφωνο. Δεν πειράζει, πάμε διαφήμιση. Αγία μου, Παναγία. Να και αρκέσει πάλι. Όχι, θέλω. Αρκέσει εμένα. Είσαι θέλεις με εμένα. Γιατί πάνε να κάνουμε το μελιτικό, Παναγία μου. Που τη μια λαλείς να μην φάεις άλλο, να φάεις σούβλα και που την άλλη να μ' αρκέψεις, θέλει να σταματήσεις. Τι να την πληρώ τη μάλιστα, ναι, φύγαμε. Ναι. Τώρα που να αφήσει. Ή που να αυτή, ο Ιεροσπρέτο. Καλό, Παναγία μου. Έκαμνε γκρέμες η Λίζα, καθαρίζαν τη Μαΐρισσα ότι μείνεις και πάνω. Πάει. Α, μες στον το ωραίο περιβάλλον. Ο Παλουζές ήταν υπέροχος. Έφαμε που η Μαΐρισσα γεμάτη κομμά χειρών. Ναι, δοκιμάσουν. Παναγία μου τα πράγματα. Λοκόμι και τούτο. Και είναι η μόνη. Κάτι που θα πάω και κάνετε, α, μάνα μου, το τρέμω. Δεν έβαλες τις πατάτες πάνω σήμερα. Αν καβάλα θα είναι κάνω έτσι απεκτήλ. Θέλω ο Λούκας και αγκές. Πόσο να ρε πριν να κάνεις, μα πού πείτε να κάνεις. Ένα σιμώσο πειρέ. Δεν μου να σε μόσο. Πάμε, μπρόσο. Τώρα πρόσω γιατί, να πάει παπάες πάρε. Μη μεταλλική γονείς. Πώς είναι το δρόμο τώρα, έχει τελικούς διαγωνισμούς να το κάνουμε.